Σε πανηγυρικό κλίμα ολοκληρώθηκε ο ημιτελικός του Survivor στο κατάμεστο αμφιθέατρο του Άλσους Βεϊκού. Χειροκροτήματα, αποθέωση και πολλές σέλφις για όλους τους πρωταγωνιστές της βραδιάς. Μικροί και μεγάλοι έχουν μαζευτεί από νωρίς εδώ στο Άλσους Βεϊκού για να παρακολουθήσουν από κοντά το μεγάλο ημιτελικό του Survivor. Ελπίζουμε να κερδίσει ο καλύτερος και να είναι πραγματικά ο νικητής, αυτός που θέλει ο κόσμος. Είμαστε κοντά στους μαχητές και στους διάσημους, να τους χειροκροτήσουμε και να τους συγχαρούμε. Και οι τρεις είναι υπέροχοι και όποιος και να κερδίσει θα είναι ό,τι το πιο ευχάριστο. Με χαρούμενη διάθεση που σε τίποτα δεν θύμιζε τις δυσκολίες που έχουν περάσει, διάσημοι και μαχητές έβαλαν τα καλά τους και βρέθηκαν στο γαλάτσι για να μοιραστούν με τον κόσμο τις εμπειρίες τους από το παιχνίδι επιβίωσης. 2, 3, Survivors! Για μας ήταν μια εμπειρία που δεν την ξεχάσουμε ποτέ και θα τη διηγούμαστε στα εγγόνια μας, πρώτα Θεός. Βασικά είμαι χαρούμενος που είναι όλοι καλά, γιατί με όλα αυτά που έχουμε περάσει θα μπορούσαμε να είχαμε σπάσει τα γόνατά μας, εντάξει, μας έχουν μείνει μόνο κάτι σημάδια. Τα συναισθήματα είναι πάρα πολύ έντονα. Νομίζω ότι όλοι είμαστε χαρούμενοι που είμαστε συγκεντρωμένοι εδώ πέρα. Έχουμε να πούμε τόσα πολλά, δεν σταματάμε να μιλάμε, ο ένας πιάνει τον άλλον. Όσο τελειώνει το παιχνίδι, αρχίζει κάτι όμορφο και έξω. Αυτό διαισθάνομαι και το εύχομαι. Μου λείψανε πάρα πολύ, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, είναι φοβερά. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Το βλέπετε κιόλας, φιλιόμαστε, αγκαλιαζόμαστε όλοι. Πραγματικά περνάμε πάρα πολύ ωραία. Αναπολούμε στιγμές, τώρα γελάμε. Νιώθω πάρα πολύ όμορφα και παράξενα παράλληλα. Παίρνουμε πάρα πολύ αγάπη από εδώ. Πολλοί κόσμος που έχει μαζευτεί σήμερα. Έχουμε ξεχάσει ότι αντιπαλότητες είχαμε και είμαστε όλοι ενωμένοι όπως στην αρχή. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί από την αρχή του παιχνιδιού, από το πρώτο συμβούλιο μέχρι και το τελευταίο που ήμουν μέσα στο παιχνίδι, δεν ψήφισα κανέναν από αυτούς τους τρεις. Είναι πολύ περίεργο που ξανά είμαστε όλοι μαζί και αυτή τη φορά δεν είμαστε με τη στολή εργασίας, είμαστε με ρούχα. Όλοι φοράμε τα ρούχα μας σαν πολιτισμένοι άνθρωποι, μόνο πάνω στο χέρι με την μπλούζα του. Είναι η ίδια, ή μυρίζει κιόλας το ίδιο, αλλά... Εντάξει. Τον ενθουσιασμό του για την επανένωση όλων των παικτών δεν έκρυψε ο Σάκης Τανιμανίδης, ο οποίος έδωσε το σύνθημα για την έναρξη της βραδιάς. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που θα έχω δυνατόν να τους μιλήσω και πάλι, να τους πετάξω καμιά τρίπλα, καμιά δύσκολη ερώτηση. Αν και σήμερα είναι γιορτή. Αυτές οι μέρες είναι γιορτή για το Survivor και για τους παίκτες κυρίως, γιατί το ανταγωνιστικό κομμάτι έχει τελειώσει. Μένουν οι ψηφοφορίες μέχρι να αναδειχθεί ο νικητής. Οπότε το κλίμα είναι πολύ ευχάριστο, είναι γιορτινό και θα περάσουμε τέλεια. Το κοινό υποδέχτηκε πανηγυρικά τους τρεις φιναλίστ. Άγχος, συγκίνηση αλλά και στιγμές γέλιου για τους τρεις υποψήφιους λίγο πριν ανακοινωθεί το αποτέλεσμα. Πώς ήταν η εμπειρία του Survivor για μένα? Ήταν κάτι το πολύ δύσκολο. Ξεπέρασα τα όρια μου. Έφτασα σε καταστάσεις και πράγματα που δεν τα φανταζόμουν ποτέ στη ζωή μου ότι θα τα ζήσω. Είμαι πολύ χαρούμενος που βλέπω αυτόν τον κόσμο. Ανεξαρτήτως αποτελέσματος, είμαστε όλοι νικητές και αυτό πραγματικά το πιστεύουμε όλοι μας. Και ελπίζω να κερδίσαμε τις ψυχές των ανθρώπων, να μας αγάπησαν για αυτό που είμαστε. Είναι απίστευτο πραγματικά και αισθάνομαι μεγάλη ευλογία από το Θεό που είμαι εδώ. Γιατί πέρα από την αγάπη που βλέπω για να είμαι εδώ από τον κόσμο που είναι έξω, βλέπω και εισπράττω από κοντά την αγάπη ειδικά των παιδιών και αισθάνομαι πάρα πολύ υπεύθυνος γι' αυτό. Ο ημιτελικός του Survivor τα είχε όλα. Αγωνία, συγκίνηση, στιγμές χαράς και γέλιου. Μα πάνω απ' όλα είχε μια σκληρή αναμέτρηση μεταξύ των τριών φιναλίστ. Με νικητές τον Γιώργο Αγγελόπουλο και τον Μάριο Πρίαμο. Ο τελικός αναμένεται ακόμα πιο συναρπαστικός. Ο νικητής του παιχνιδιού φαινόμενο της ελληνικής τηλεόρασης του Survivor θα κερδίσει το έπαθλο των 100.000 ευρώ και μια εμπειρία ζωής που θα του μείνει αξέχαστη.